Φίλοι μου Χρυσοδύρες, έρχομαι με ένα ακόμα ωραίο βίντεο να σας ενημερώσω σωστά. Συνεχίζονται τα εκπαιδευτικά βίντεο. Κάτι που ξέχασα να σας πω εχθές, το άφησα για σήμερα για να επανέλθω στο χθεσινό θέμα. Εχθές σας είπα, η νύφη πάντα θέλει να ακούσει τι θα πει η μάνα στην κόρη. Γιατί όλες αυτές τις μέρες στο νοσοκομείο ζητούσε την κόρη της, Πάντα όμως οι νύφες στα σπίτια θέλουν να κρυφά να ακούνε για να είναι αυτές να έχουν τον πρώτο λόγο. Το έχω γράψει εδώ στον πίνακα. Τι γράφουμε εδώ? Οι νύφες πάντα θέλουν να ακούσει τι θα πει η μάνα στην κόρη. Επειδή και η νύφη έχει μάνα και αυτή και ξέρει είναι δεμένες και πάντα η μάνα την κόρη δεν την πουλάει με τίποτα. Άσχετα τι γίνεται στα σπίτια. Και αυτό το πέρασα το μήνυμα. Είναι αληθινή ιστορία. Και για κάποιον που δεν κατάλαβε αν τα άκρυψε τις λίρες μέσα στο σιτάρι ή μέσα στα γεννήματα που είναι το κρυθάρι ή το καλαμπόκι, κάθε χρόνο είχε μια κορδέλα και τα άβαζε εκεί και τα άβαζε. Αυτή ήταν η κρυψώνα της. Απλώς τη διαχείριση στα παλιά χρόνια τα είχαν οι γυναίκες του σπιτιού και η γυναίκα του σπιτιού πάντα ήταν η μεγαλύτερη γυναίκα, αυτή είχε τη δύναμη, αυτή έλεγε το γιο της, έλεγε τα πάντα. Δεν είναι σαν και αυτές τις γυναίκες που είναι μοντέρνες τώρα, αυτές δεν μπορούν να λέξουν τον εαυτό τους. Αυτές θέλουν να πάρουν κραγιό, να βάψουν τα νύχια τους, να κάνουν. Οι άλλες γυναίκες οι παλιές ήταν σκληρές γυναίκες, αρμέγανε ζώα, πλένανε στη σκάφη, δουλεύανε ένα και ένα. Ήτανε γυναίκες εργαζόμενες, οι οποίες δεν ήταν εργαζόμενες σε μια υπηρεσία όπως είναι αυτές και καβαλήσαν το καλάμι, εργαζόμενες στο σπίτι, να μεγαλώσουν σωστά τα παιδιά, να κοιτάξουν σωστά τους γέρους. Τέλος πάντων, αυτή είναι άλλη μια κοινωνία. Εγώ δεν θα αλλάξω την κοινωνία. Θα πω αυτό που γινόταν στο κάθε σπίτι. Και το κάθε σπίτι οι οικογένειες ήταν πιο δεμένες. Τώρα έτσι πως έγιναν οι οικογένειες είναι περδεμένες. Πάμε να σας πω μια ωραία ιστορία, φίλοι μου, γιατί εγώ δεν είναι ο τρόπος να πω τι γινότανε. Όσοι έχουν έστω ζήσει εκεί τα χρόνια, αρκετοί θα συμφωνήσουν με αυτά που θα πω, οι γυναίκες εκείνης της εποχής είχαν για μένα μεγάλη αξία. Τώρα που βγαίνω έξω και βλέπω αυτές οι γυναίκες είναι στα χαμένα. Δεν ξέρουν τι έχουν πάνω τους. Όπου έχουν ένα ωραίο σημείο το τονίζουν, θα βάλουν κανένα σιδεράκι στη μύτη, στα αυτιά, στα βυζιά, στα κολομέρια. Αρχίζαν να ζωγραφίζονται, θα σε φτιάξουμε πολλατίδι, εμείς είμαστε μοντέρνες και όμορφες. Το μυαλό σας δεν είναι μοντέρνο, ούτε όμορφες είστε. Τρελές είστε, ποιος θα σας δέσει? Κάποια στιγμή κάποιος πρέπει να σας πάρει να σας δέσει. Αυτή η καραντίνα μπορεί να σας τρώσει εσάς. Τώρα θα δεις, τι θα δω ρε. Πάμε να σας πω κάτι. Εγώ στο κανάλι μου δεν έχω γυναίκες πάρα πολλές, δεν πουλάω κολόνιες και βρακά και σουτκέν. Εγώ έχω άντρες και αυτές που είναι οι γυναίκες μέσα, η Διάνα Τζον, έχουν ψυχή και δύναμη, γιατί ασχολούνται με κάτι που από οι άλλες γυναίκες ασχολούνται με τα νύχια και αυτές ασχολούνται με τη ζωή και με τη φύση. Το καταλάβαμε? Και πάντα τα βιντεάκια μου, σας είπα, δεν είναι για όλους τους κόλους. Αυτοί που είναι στο κανάλι μου είναι άνθρωποι με ψυχή, με αγάπη, έξυπνοι άνθρωποι. Χαίρομαι που έχω τόσους έξυπνους φίλους μέσα στο YouTube, στο Facebook, στο Instagram. Καλά παιδιά, και γι' αυτό τους κάνω βίντεο. Και θα αρχίσω να γίνομαι πιο καλός και όχι επιθετικός. Και δεν ασχολούμαι άλλο με τα παιδιά που έχουν γίνει σκουπίδια στα μάτια ολονών. Το καταλάβαμε? Ας πάνε να υπάρχουν. Και αυτοί κάποιο πουλί θα τα πάρει, θα τα πάει κάπου αλλού. Τι να κάνουν, τα πουλιά κάνουν φωλιές παντού. Κατάλαβες? Κάνανε και μερικοί εκεί φωλιά σε μένα, γιατί υπάρχουν κάποια άλλα συμφέροντα. Πάμε να το ξεπεράσουμε έτσι, γιατί δεν θέλουμε τοξικούς ανθρώπους. Δεν θέλουμε ανθρώπους που δεν έχουν καλή ψυχική γαλήνη, καλό ιστορικό κόσμο. Να φύγετε τους τοξικούς. Τοξικό άνθρωπο είδατε, φύγετε μακριά, θα σας τρελάνει. Θα σας μεταφέρει το πρόβλημά του, έχει το δικό του θέμα να στο περάσει. Να σας πω κάτι. Με το χαζό δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Μπορούμε να κάνουμε τίποτα με ένα χαζό? Όχι. Με ένα νεκρό μπορούμε να κάνουμε τίποτα? Όχι. Αυτοί οι δύο τι κοινό έχουν? Ο ένας είναι νεκρός και ο άλλος είναι χαζός. Δηλαδή, για να το καταλάβετε πιο απλά, ο νεκρός ταλαιπωρεί όλους γιατί υπάρχει μια μπομπή και ο χαζός ταλαιπωρεί όλους χωρίς να το καταλαβαίνει. Τι κάνει? Γιατί είναι κάθε μέρα χαζός. Ο νεκρός είναι μια φορά.
Θα δείτε πόσο χαζός είναι αυτός ο άνθρωπος. Δεν καταλαβαίνει. Όλοι θα υποφέρουμε δίπλα τους και αυτός θα κάνει πάντα το δικό του. Πάμε να περάσουμε ένα ωραίο θέμα για τα σημάδια. Φίλοι μου, τώρα βλέπετε στο YouTube, στο Facebook, σε διάφορα κανάλια που ενημερώνουν ότι βρίσκουν λίρες μέσα σε πέτρες, κολαούζα, το ένα τ' άλλο. Θα σας περάσω ένα μήνυμα να μην ασχοληθείτε με αυτό το κομμάτι. Το σημερινό βίντεο θα είναι πολύ καλό γιατί θα είναι ενημερωτικό. Θα σας πω εγώ τη δικιά μου εμπειρία γιατί έχω ασχοληθεί και έχω δει πως είναι όλα αυτά. Τα πιο πολλά είναι στημένα. Υπάρχουν πάρα πολλά στημένα βίντεο στο YouTube, στο Facebook, στο Instagram. Να μου πεις Πολατίδη, στείνεις κανένα βίντεο? Όχι, εγώ δεν στείνω. Και όποιο νομίζετε εσείς είναι στημένο, είναι για να κρύψω κάτι άλλο για να μην είμαι παράνομος. Να σας δείξω το σωστό. Το καταλάβατε γιατί έχω να κάνω με τον νόμο. Το αφήνω αυτό να φύγει έτσι στον αέρα, σαν να μην το ακούσατε. Πάμε όμως να δείτε τι πρέπει να ακούσετε. Εδώ πάρα πολύ βρίσκεται σημάδια. Βρίσκει ο άλλος ένα σημάδι, ξέρω εγώ, ένα σταυρό. Βρίσκει ένα σημάδι, ένα πουλί. Ξέρω εγώ, ένα πουλί. Και νομίζει ότι θα έχει λίρες. Πάει, το σπάει με ένα καλέμι. Μην το σπάσετε με κανένα καλέμι, παιδιά. Μην τα χαλανάτε τα σημάδια. Δεν υπάρχουν εδώ μέσα λίρες. Θα σας πω γιατί δεν υπάρχουν. Αν όμως χτυπήσει το μηχάνημα, τότε ναι. Αν έχετε ένα μηχάνημα και σας βαράει επίμονα, τότε να το σπάσετε. Χωρίς να σας βαράει το μηχάνημα, δεν θέλω να το σπάσετε. Θα χαθεί το σημάδι για πάντα. Και είπαμε, αυτά τα σημάδια μπορεί να είναι εκεί από κάποιον καλλιτέχνη. Δεν θα τον ονομάσω, γιατί μου είπε ένας, είναι αρχαία αυτά που λες, κάνει τον πολύ ξέρω ότι ξέρει αυτός. Δεν θέλω να μιλήσω με αυτούς. Γιατί αυτοί που νομίζουν τα ξέρουν όλα διαβασμένοι, αυτοί δεν είναι καθόλου διαβασμένοι. Έχουν μάθει μια ιστορία όπως τους ταΐσανε. Μπορεί να τη διαβάσαν την ιστορία, ειλικρινά να γίνανε και πολλοί μαθητές, όμως το μυαλό τους δεν μπορεί να πάει σε άλλη διάσταση. Να σκεφτούν αυτό το σημάδι τι μπορεί να κρύβει. Τον είπανε στην Ελλάδα δεν έχει πετρέλαιο, όλοι οι Έλληνες ξέρανε στην Ελλάδα δεν έχει πετρέλαιο. Τους λένε τους Έλληνες τώρα στην Ελλάδα δεν υπάρχει χρυσό, όλοι οι Έλληνες ξέρουν στην Ελλάδα δεν έχει χρυσό. Κούνια που τους κούναγε και κούνια που τους κουνάει. Αυτοί όλοι τζιτζιφιόγκοι περιμένουν να βρουν το χρυσό, να βγουν έξω και να κάνουν τσα, βρήκα χρυσό. Δηλαδή ο Μέγας Αλέξανδρος πού το βρίσκε το χρυσό ρε παιδιά και ο Φίλιππος και ο Αλέξανδρος ο Αλφα, ο Αμίντας πού το βρίσκανε, από το διάστημα το βρίσκανε. Να με πεις χάθηκε αυτή η τεχνολογία, τεχνοδοσία και κοινοτομία ρε Πολατίδη, μέσα στο Μεσαίωνα. Να σου πω ναι, χάθηκε. Εσείς τι κάνατε να βρείτε αυτό εδώ πέρα, αυτά τα πανεπιστήμια. Ξαφνικά δεν υπάρχει χρυσό στην Ελλάδα, δεν υπάρχει ασήμι, αυτά τα σημαίνια τετράδραχμα και όλα που τα φτιάχναμε, μας τα φέρνανε, είπε ο Δίας μια μέρα, ας κατεβάσουν στην Ελλάδα 100 τόνους χρυσό. Ο Ποσειδώνας είπε ας βγάλω από τη θάλασσα 70 τόνους χρυσό, γιατί οι Έλληνες είναι πολύ ωραίοι, γιατί είναι δικά μας παιδιά. Και μια δόση να μην ήπιε πολύ κρασί, ποιος ήπιε κρασί πολύ, ποιος πίνει κρασί ρε παιδιά εδώ πέρα, ξέρετε. Σιγά ρε, εσύ πίνεις κρασί, γι' αυτό το ξέρεις. Ήπια πολύ κρασί ο Διόνυσος και λέει σήμερα έπια πολύ κρασί, ελάτε να σας πω μια ιστορία. Θα πάτε στον Πακαίο το βουνό ή στο Γαλλικό και θα βρείτε χρυσό. Και όλοι ξαφνικά σηκώθηκαν αυτοί οι Έλληνες που λέγανε είχαν κατσίκια και πήγαν με ένα ξύφος και βρήκαν χρυσό. Υπήρχε ιστορία ρε. Ο Έλληνας έχει τεχνολογία, τεχνοδοσία και κοινοτομία από τα αρχαία χρόνια. Τι δεν μπορείτε να καταλάβετε. Αυτοί σας λένε ότι ήταν αυτοί ήταν πανέξυπνοι. Φτιάξαν αυτά τα πράγματα, πήγαν να φτιάξουν τον Παρθενώνα. 30 χρόνια ήταν εκεί ένας γερανός. 2 πέτρες να αλλάξουν δεν μπορούν. Τι να μας πούνε τώρα αυτοί. Για να πιάσουν τους αρχαίους Έλληνες πρέπει να ξαναζήσουν πολλές χιλιάδες χρόνια αυτοί. Γιατί αυτοί δεν μαθαίνουν ιστορία στα παιδιά. Τότε δεν υπήρχαν μαθητές, υπήρχαν δάσκαλοι. Τώρα υπάρχουν μαθητές, δεν ξέρω αν υπάρχουν δάσκαλοι. Τι δάσκαλοι είναι αυτοί? Παντού βλέπετε τι γίνεται. Στο θέατρο, στα σχολεία. Απλώς τώρα είπα να βγάλουν τα θέατρα, αύριο θα βγάλουν τα σχολεία. Αύριο όποιο θέλουν να ξεγυμνώσουν, για άλλους λόγους ξεγυμνώνουν. Έτσι είναι η ζωή. Τι τους πονάει? Τους πονάει το δόντι, θα κόψουμε το κεφάλι. Πάμε όμως στην ουσία εμείς για να μην φεύγουμε συνέχεια, γιατί τα βίντεο μου θα έχουν όμως και λίγο ιστορία. Θα έχει λίγο σάτυρα και θα έχει λίγο την επικαιρότητα. Γιατί για να έχουμε διάρκεια μεταξύ σας και θέλουμε να σας ενημερώνουμε,
Για να μην σας γεμίζουμε το μυαλό, θα πάνε να βρείτε χρυσό. Ποτέ δεν λέω αυτό. Λέω το χόμπι μας θα είναι πιο όμορφο γιατί είναι μέσα στη ζωή. Είμαστε καθημερινοί άνθρωποι στην καθημερινότητα που ασχολούμαστε με αυτό το χόμπι. Πώς έχει ο καθένας το δικό του χόμπι, δεν πειράζουμε κανέναν. Το μόνο που πειράζουμε τον εαυτό μας. Και 5 φράγκα που βάζουμε και λίγο που θα σκάψουμε και 5 ιστορίες που θα πούμε και 10 ψέματα. Πάμε να μάθετε για τα ψέματα τώρα. Ελάτε να δείτε τα ψέματα. Αυτοί όλοι που βρίσκουν σημάδια, τι λένε. Παίρνουν ένα κινητό, βγάζουν μια φωτογραφία, τσακ, τσακ. Τα βάζουν μέσα. Μετά εκείνο μέσα στο διαδίκτυο το παίρνει άλλος. Και βλέπετε ένα σημάδι, μπορεί να το έχουν 100 άτομα. Μπορεί να το έχουν 10 άτομα. Τι θέλω να πω με αυτό. Αυτό συνεχίζεται και δεν αλλάζει. Είναι μια χαζομάρα μέσα στο μυαλό. Κάνουνε κόντρα ποιος έχει τα πιο πολλά σημάδια. Ποια ομάδα έχει τα καλύτερα σημάδια. Ποια ομάδα έχει τους καλύτερους λίτες. Ποιος ξέρει περισσότερο. Υπάρχουν παπαγάλοι οι οποίοι επηρεάζονται από τα καταστήματα και σε εμάς, το δικό μας το είδος, με τα μηχανήματα, που ο άλλος έχει συμφέροντα 5 άτομα, γι' αυτό είμαι πάντα μόνος μου, γι' αυτό είμαι και παλικάρι. Ποτέ δεν προσκύνησα κανένας αρχίδια εγώ. Ακούστε λίγο. Αυτοί έχουν 10 άτομα ο καθένας να τρέχουν. Από δίπλα τους, θείους, φίλους, ρουφιάνους, πονηρούς, μπαίνουν και μέσα στο Facebook, γράφουν για μένα. Εγώ τους τα γυρνάω πίσω, γιατί έμαθα να παλεύω σωστά. Ο δίκαιος άνθρωπος και αυτά που λέει δεν χάνει ποτέ. Αυτοί που κάνουν πως ξέρουν και δεν ξέρουν και θέλουν να κάνουν κάτι και αλλιώς και εκείνο, φαίνεται. Ο γυμνός όσο θέλει να προχωράει με τα χέρια στην τσέπη, το βλέπουν. Γιατί είναι ξεβρακωτός. Ο Πολατίδης δεν μασάει, έτσι γι' αυτό για να μάθουν να είναι και πιο προσεκτικοί. Τους είπα, μην ασχολείστε μαζί μου, θα με βρίσκετε μπροστά. Και θα με βρίσκουν. Πάμε στην ουσία όμως. Αυτοί όλοι εδώ οι φίλοι μου, οι χρυσοθύρες, που χαλνάνε τα σημάδια να μην τα χαλνάνε. Θα μιλήσω μια μέρα έξω ζωντανά και θα σας δείξω πώς γίνεται το κολαούζο. Έτσι για να μαθαίνετε να κάνετε κάτι κι εσείς έξω, να κάνετε βιντεάκια σωστά να μάθει ο κόσμος. Το κολαούζο γίνεται με έναν τρόπο, με τη στάχτη και με το αυγό. Σας το λέω πώς είναι. Είναι ένα τσιμέντο της εποχής. Θα κάτσω μια μέρα, περιμένω να ανοίξει ο καιρός γιατί τώρα κάνει παγωνιά και όταν σφίγγει μου τα χαλνάει. Πήγα να κάνω ένα τεστ να σας δείξω τι θέλω να δείξω αυτές τις μέρες. Γιατί με το ζητήσατε και όταν με ζητάτε κάτι, εγώ σας είπα, είμαστε όλοι μαζί μια ομάδα. Και αυτοί που δεν με θέλουν στο Facebook, που είναι 2, 3, 4, αλλάξανε γνώμη. Γιατί βλέπουν έρχομαι με καλή. Δηλαδή, θέλεις να έχεις ένα σκυλί. Πρόσεξε να το καταλάβετε εσείς, γιατί έχω κάνει ζωή εγώ. Το σκυλί άμα είναι, ξέρω εγώ, άγριο, αδέσποτο, είναι, πώς λέμε εμείς, κοπρόσκυλο. Δεν υπάρχει λέξη κοπρόσκυλο. Υπάρχει ένα σκυλί που δεν έχει φροντίδα. Να σας μιλήσω λίγο για αυτά τα τετράποδα, τα πανέξυπνα τα ζώα. Αυτά τα ζώα, τα σκυλιά, σέβονται το αφεντικό τους. Δεν το δακώνουν. Όμως άμα είναι ένα κολόσκυλο που έχει κακή νοοτροπία και είναι τοξικό, θα σε δαγκάσει. Αυτό το σκυλί δεν διορθώνεται ποτέ. Ταλαιπωρεί και το αφεντικό του και τη γειτονιά του και παντού. Τέτοια σκυλιά είναι οι δίποδοι ανθρώποι που είναι χειρότεροι. Βασανίζουν και την οικογένειά τους και τη γειτονιά τους γιατί έχουν άλλα προβλήματα. Για να καταλάβουν τι θέλω να πω, πρέπει να σας το πω μια πιο απλά. Οι άνθρωποι με τα ζώα πρέπει να μάθουν να φέρονται σωστά. Καταλαβες. Αν το σκυλί το φερθείς άσχημα, άσχημα θα σε φερθεί. Εμείς οι ανθρώποι δεν κάναμε κάτι καλά. Εδώ στην πλατεία της Έδεσας είναι κάποια σκυλιά. Όταν περνάνε 2-3 άτομα, γιατί αυτός το κλώτησε. Γιατί αυτός κάτι το έκανε, το σκυλί αυτό να κυνηγάει. Τους άλλους δεν τους πειράζει. Γιατί έχουν απάνω τους πάνω απ' όλα ανθρωπιά. Το καταλάβαμε λίγο. Για να σε πειράξει ένα ζώο, κάτι το έχεις κάνει. Άμα το κλωτσίσεις, αυτό θυμάται. Γιατί μυρίζει, έχει άλλη νοημοσύνη το σκυλί. Εγώ γιατί δεν με δαγκώνει κανένα σκυλί. Καταλάβατε. Πρέπει να μάθουμε να είμαστε πιο άνθρωποι. Εμείς δεν είμαστε άνθρωποι από το πρωί, ψάχνουμε κάποιον να μαλώσουμε. Κάτι κακό να κάνουμε. Τι σε κάνει το ζώο και το πατάς δύο κλωτσιές. Εγώ έχω κάτι γάτες τώρα. Τις πήρα μικρές, ήταν 5. Οι 2 χαθήκανε. Οι άλλες 3 ζουνε, μια χαρά τις ταΐζω. Αν δεν τις θέλω, τις βρήκα σε ένα ποτάμι μέσα σε μια σακούλα, δεμένες, να πεθάνουν. Τις πήρα και χαθήκαν οι 2. Τη μία τη βρήκα σκοτωμένη, την πάτησε κάτι, μετά τις έβαλα σε ένα άλλο χώρο, δεν παθαίνουν τίποτα τώρα. Και η άλλη δεν ξέρω τι έγινε, ψόφισε. Κάτι είχε.
Και άμα δείτε πώς είναι 3 γατιά πανέμορφα. Τι μου κάνουν εμένα? Θα κάνουν και λίγο ζημίες, θα κάνουν και λίγο αυτό. Εγώ ήθελα να τις έχω. Αφού ζουνε, είναι ζωντανά, δεν είναι άψυχα. Πάμε λίγο στο θέμα μας. Εδώ, εσείς που χαλανάτε σημάδια. Λέει ο άλλος, θα σπάσω την γλώσσα, θα βρω λίρες. Ο άλλος, θα σπάσω το σταυρό, θα βρω λίρες. Μη τυχόν τα χαλάσετε. Και μη τυχόν πάτε άλλους εκεί πέρα. Οι πιο πολλοί που λένε εμείς θα σας λύσουμε τα σημάδια, αυτοί τι κάνουν? Αυτοί πηγαίνουν και νομίζετε ότι θα σας λύσουν το σημάδι. Αυτός έρχεται, φωνάζει μετά τους φίλους του, άλλη ομάδα χρυσοθύρων, και πηγαίνουν στο ίδιο σημείο. Να σας δείξω λίγο κάτι που θέλω να πω. Σήμερα το βίντεο θα είναι λίγο μεγάλο, γι' αυτό βάζω και πολλά θέματα για να σας χαλαρώνω και μετά να σας πάω στην ουσία. Πάμε όμως στην ουσία. Αυτοί που παίρνουν τα σημάδια, έρχομαι εγώ με μια παρέα. Λέει ο άλλος, τι ξέρεις? Λέει, ξέρω εγώ ένα παπά. Θα με πεις τώρα εκκλησία, είναι χρόνη. Ξέρω εγώ μια ζωγραφιά εδώ. Σχήμα ανθρώπου. Λέω εγώ. Αυτός έρχεται, σου λέει, εγώ έχω τη λύση. Αφού έχεις εσύ τη λύση, ρε φίλε, γιατί δεν ξέρεις και πού είναι το σημάδι να πάει να πάρεις τις λίρες? Το καταλάβατε? Πάω να το ξαναπώ μια φορά. Εγώ έρχομαι και σου το παίζω λύτης. Και σου λέω, αν μου βρεις αυτό το σημάδι, θα σου πω πού είναι οι λίρες. Θα σου πω, θα πας 200 μέτρα ή 50 μέτρα, θα βρεις αυτό, αν μου το φέρεις. Θα είναι 40 λίρες. Το κολαούζο λένε. Τώρα δεν ξέρω άμα είναι ο χρόνος καλός να το πω, γιατί έχω να κάνω τώρα και με αυτούς που είναι στις ομάδες. Με αυτούς που περιμένουν τα χαϊβανάκια σε εισαγωγές, να τους πάνε τα σημάδια για να το παίξουν ελίτες. Όχι, θα το πω. Και ας πάει να γίνει ό,τι θέλεις. Αυτοί που πάνε να το παίξουν ελίτες, δεν υπάρχουν λίτες. Να σας πω γιατί δεν υπάρχουν λίτες. Γιατί άμα υπήρχαν λίτες, θα πηγαίναν να βρίσκαν και τις λίρες. Θα ξέραν και πού είναι οι λίρες. Όταν έχω εγώ τη λύση, ξέρω και πού είναι οι λίρες. Τι θέλω να πω με αυτό? Πάω να το πω λίγο πιο διαφορετικά να το καταλάβετε. Εγώ πήγα στο βουνό και βρήκα ένα σημάδι, σαν Τζομπάνος, τυχαία. Αφού αυτός έχει τη λύση, γιατί να μην έχει και την περιοχή που κρύφτηκαν οι λίρες? Δηλαδή, η περιοχή αυτή είναι, για να ξέρετε τι θέλω να πω, θα κουράσω λίγο τον κόσμο, θα τα βάλω με πολύ κόσμο, γιατί αυτό είναι το χειρότερο που θα κάνω σήμερα, όμως αυτό θα επελέξω, αυτό θα κάνω και όποιος τους αρέσει. Εδώ είναι ο προφήτης Ηλίας. Ο προφήτης Ηλίας ξέρουμε εμείς ότι είναι στο Καϊμάξαλα, αυτή η εκκλησία. Και εδώ πέρα έχει σημάδια, έχει αυτό, έχει αυτό, έχει αυτό. Γιατί δεν πάει αυτός που έχει τη λύση, φίλοι μου, εσείς όλοι, που βρίσκεται ένα σημάδι, ένα σταυρό, ένα πέταλο, μία πατημασιά, ένα λύκο, ένα ζαρκάδι, δεν ξέρω εγώ, 3 χ, 2 χ, ξέρω εγώ τι βρίσκεται. Γιατί δεν πάει αυτός, να τα βρει αυτός, να έχει και τη λύση να πάρει και τις λίρες? Δεν μπορεί να τα βρει αυτός. Εσύ πώς τα βρίσκεις και δεν μπορεί αυτός? Ούτε αυτός μπορεί να βρει τις λίρες, αυτός, ούτε και τα σημάδια. Αφού δεν μπορεί να βρει τα σημάδια, δεν μπορεί να βρει και τις λίρες. Τι δεν καταλαβαίνετε από αυτά που σας λέω? Αφού δεν μπορεί να βρει τα σημάδια, δεν μπορεί να βρει και τις λίρες. Είναι ένα μικρό παραμύθι. Τι έχει κάνει αυτός? Αυτός έχει ακούσει από άλλη παρέα, σε μία άλλη παρέα νωρίτερα, που τον είπανε, κοίταξε Κώστα, αν μας βρεις αυτό το σημάδι, θα σε πούμε πού είναι τις λίρες. Ο Κώστας το κράτησε εκείνο. Μετά ο Μανώλης, πάλι τον είπαν τον Μανώλη. Άμα βρεις αυτό το σημάδι, παράδειγμα λέω ονόματα για να το καταλάβετε. Και σας κάνω λίγο θέατρο, για να δεις θέατρο θέλει 10 ευρώ. Εγώ θα σας παίξω τζάπα τώρα και σκηνή, πρώτη σκηνή. Όμως θα σας ξυπνήσω. Δώσ' μου, λέει, 10 σημάδια, θα σου πω πού είναι οι λίρες. Όχι, τα 10 ευρώ για το θέατρο ήθελα να πω. Τέλος πάντων, πάμε να σας το πω αυτό. Λέει ο Μανώλης, άμα μου βρεις εμένα, ξέρω εγώ, ένα κουδούνι, θα βρούμε πολλές λίρες. Αφού ρε Μανώλη, αν σε βρω εγώ ένα κουδούνι, πώς θα βρεις εσύ τις λίρες? Γιατί δεν πάει να βρεις κατευθείαν το κουδούνι, να βρεις και τις λίρες? Να με πεις, δεν ξέρω πού είναι το κουδούνι. Και πώς ξέρεις πού είναι οι λίρες? Άμα δεν ξέρεις πού είναι το κουδούνι, δεν ξέρεις και πού είναι οι λίρες. Έχω, λέει, τις λύσεις. Ακουδόρε. Έχω, λέει, τις λύσεις. Και ποιος της έδωσε τις λύσεις? Τις πήρα, λέει, μέσα από το Άγιο Όρος. Τις πήρα ένας παππούς μου, είχε τόσες πολλές λίρες που δεν προλαβαίναμε να τις πάρουμε, και επειδή μ' άφησε 1000 χάρτες ή 1000 σημάδια,
Θα σας δώσω και εσάς κοροϊδά τα 100 σημάδια να πάνε να πάρετε τις λίρες. Επειδή μ' άφησε εμένα ο παππούς μου, φίλοι μου, 100 εκατομμύρια ευρώ σε ένα βιβλιάριο, θα σας δώσω και εσάς τα 100.000, 1 εκατομμύριο ευρώ, 100.000 εσάς. Γιατί λέει, είναι πολλά, δεν μπορώ να τα κάνω εγώ, λέει, διαχείριση. Ρε, σας κοροϊδεύουνε, ξυπνήστε. Δεν υπάρχουν αυτά. Αυτά είναι στο μυαλό των σατανάδων. Αυτοί είναι σατανάδες, ρουφιάνοι και περίεργοι. Να τους πας εσύ αυτό το σημάδι που έχεις βρει, ένα πέταλο, ένα κουδούνι, ένα ζαρκάδι, ένας λύκος, μια πέρδικα, έναν αητό, δεν ξέρω, σε ένα ομοίωμα να μοιάζει με αρκούδα. Όλα αυτά εγώ τα ξέρω. Γιατί να σας πω γιατί τα ξέρω, γιατί είναι η δουλειά μου. Και έχω φιλτράρει αυτά όλα τα πράγματα και θα τα βάλω τώρα μέσα στις ομάδες. Βλέπετε αυτά τα σημάδια τα ρίχνουν μέσα στις ομάδες. Τα ρίχνουν αυτοί που είναι επιτελείς στις ομάδες. Αυτοί είναι και τα μεγάλα τα αφεντικά σας. Τι είναι αυτά τα αφεντικά σας? Περιμένουν να μπει κανένα θύμα για να σας πάρει το σημάδι. Θα σε πούμε τώρα, Πολατίδη, μόλις ανατρήσεις και βάλεις στο Facebook και μας βάλεις και σε εμάς αυτά τα σημάδια, να δεις τι πυροβολισμό θα φας. Θα μου κάνετε ένα πυροβολισμό με πολύ μπαρούτι. Κοιτάξτε να βάλετε και λίγο πετρέλαιο να με κάψετε. Ρε άιντε ρε, κατουρίστε τα πόδια σας. Κοιτάξτε να γίνουμε συνεργάσιμοι. Όλοι στο κοινό ίδιο αγώνα. Όλοι ψάχνουμε για θησαυρούς. Όλοι με αυτό ασχολούμαστε. Ψάχνουμε τη μαγεία. Ψάχνουμε αυτό το άγνωστο. Γιατί όποιος ήξερε που είναι λίρες θα πήγαινε να παίρνει. Δεν έρχονταν στον Πολατίδη να πάρει ένα μηχάνημα. Θα πήγαινε να παίρνει κατευθείαν τις λίρες. Εσύ να μου πεις, ρε Πολατίδη, πονηρέ, θέλεις να πουλήσεις τα μηχανήματά σου? Ένα είναι το κρατούμενο. Θέλω να πουλήσω μηχανήματα, μου πουλάω τεχνολογία, τεχνοδοσία, κοινοτομία. Γιατί τα μηχανήματα κάνουν το μάστορα, κάνουν το χειριστή. Άμα πάει εκεί πέρα και εσείς που δεν καταλαβαίνετε, σας το είπα προχθές, όμως δεν το καταλάβατε, γιατί μου φαίνεται είμαστε στην εποχή που ζουν αρκετοί μπούφοι. Ο ασβός και ο μπούφος είναι μαζί. Το καταλάβατε? Μου λέει ένας, ρε Πολατίδη, λες να πάρουμε μηχανήματα. Και πώς θα ραντίσεις τα χωράφια σου άμα έχεις χωράφια, ρε? Θα πάνε να τα φτύνεις, να τα ξεματιάξεις. Φτού. Έχετε ψήρες, ψοφίστε οι ψήρες. Φτού. Να φύγει ο τετράνυχος. Φτού. Πρέπει να έχεις το βιτίο, να βάλεις το κατάλληλο φάρμακο, να το ραντίσεις, να μπορείς να πάρεις μια παραγωγή. Με αυτό το μηχάνημα θα βρεις μια παραγωγή. Θα βρεις ένα κυβότιο, θα βγάλεις λίρες. Θα βγάλεις και σφαίρες. Θα βγάλεις και κουτιά. Θα βγάλεις και κονσέρβες. Ποιος σας είπε θα βρείτε λίρες? Είναι χόμπι όμως. Τέλος πάντων, κάτσε να πιούμε λίγο νερό να συνεχίσουμε. Σας είπα, δεν με ενοχλεί να τα βάλω με τους πάντες. Εγώ αυτή την ενημέρωση θα την κάνω γιατί είναι χρέος για μένα να μάθει ο κόσμος. Είναι κατάθεση ψυχής απέναντί σας, γιατί οι χρυσοδύρες είναι πονεμένοι. Έχουν εκμεταλλευτεί, σας είπα, τους θείους σας, τους μπαμπάδες σας, τις παλιότερες γενιές και κάτι ακόμα. Εδώ, να φύγω λίγο και από αυτό. Θα βάζω πάρα πολλά πράγματα, γιατί δεν ξέρω, με αυτόν τον κορονοϊό μην μας πιάσει κανένας κορονοϊός και ξεπερδέψουμε και δεν μάθετε ιστορία και χαθούν αυτά που θέλω να σας πω. Λες Πολατίδη, εγώ στέλνω τώρα, έστελνα πιο νωρίς με κάθε σύμπλεξ ένα εγκρεμές. Ένας φίλος με παίρνει τηλέφωνο, μου λέει με πάει το εγκρεμές εδώ, βαράει. Παίρνει το εγκρεμές είναι αυτό εδώ. Και εδώ το κρατάει αυτός εδώ πέρα με ένα χέρι. Το κρατάει, το βαράει εδώ. Το λέω το μηχάνημα σε βαράει? Όχι. Το λέω και γιατί να σκάψεις τότε? Μου λέει το βάζω το μηχάνημα, κάποιες λίρες λέει και δεν τις βαράει. Πού τις βάζεις? Το λέω. Λέει βάζω λέει 10 λίρες και δεν μπορεί να τις βαρέσει 1 μέτρο. Λίγο φίλοι μου δώστε προσοχή σας παρακαλώ. Εσείς χρυσοδύρες, εσείς. Γιατί μέσα στο διαδίκτυο δεν έχω χρυσοδύρες και το πάω το ένα θέμα λίγο μπρος, λίγο πίσω, να γίνεται και πιο ευχάριστο το βίντεο. Γιατί όταν περνάμε με θέατρο ένα βίντεο και με σάτυρα και γίνομαι εγώ Καραγιώζης για χάρη σας και θα γίνω πολλές φορές, όμως να ξέρετε, το αποτέλεσμα που θα πάρετε από μένα θα είναι μεγάλο και τεράστιο. Πάμε όμως εδώ πέρα. Αυτός λέει 1 μέτρο λέει δεν τις βαράει τις 10 λίρες. Πώς θα τις βαρέσει αφού δεν μπορεί? Τις 10 λίρες στο μηχάνημα Παναγιώτη, Γιώργο, Μανώλη, τις βαράει 40 πόντους. Τι δεν καταλαβαίνεις? Εσύ άμα εδώ πέρα θέλεις να ψάξεις κάτι και είναι πιο βαθιά, το πάει στο 1 μέτρο και λέει το μηχάνημα δεν μπορεί να βαρέσει 1 μέτρο 10 λίρες. Πάρε αυτό το ίδιο το κουτί, φίλε μου. Κώστα, Μανώλη, Γιάννη, εσύ που έχεις αγοράσει ένα μηχάνημα, από όποιον έχεις αγοράσει. Δεν έχει σημασία αν αγοράσεις από τον Πολατίδη.
και από άλλα καταστήματα του ανταγωνισμού. Πήρες ένα μηχάνημα, βάλτο στους 50 πόντους αυτό το ποτήρι. Και κούνα το ποτήρι, όχι τις 2 λίρες ή τις 10, γιατί βλέπει το μηχάνημα, βλέπει επιφάνεια. Το καταλάβαμε? Και δεν χρειάζεται να έχεις 10 λίρες. Πάρε ένα κουτί. Γιατί για να έχεις 500 λίρες, πού θα τις βρεις? Πάρε ένα κουτί που χωράει μέσα 500 λίρες. Γιατί λέμε διάκριση, μέταλλο. Μέσα στο μέταλλο δεν κάνει κάποιο μηχάνημα. Κανένα. Όσα και λεφτά να δώσεις. Δηλαδή τι θέλω να πω. Αυτό είναι το μηχάνημα. Αυτό είναι το μηχάνημα. Κάτσε να πάρω ένα μηχάνημα να τους το εξηγήσω λίγο καλά. Αυτό εδώ είναι το μηχάνημα. Αυτό είναι το μηχάνημα. Είναι το Simplex. Παράδειγμα. Παίρνω εγώ ένα αντικείμενο και το βάζω εδώ. Κάτσε να δω, έχω μια λίρα μαζί μου. Περίμενε, έχω, είδες, τυχερός είμαι. Έχω μια λίρα εδώ. Την παίρνω τη λίρα και τη βάζω εδώ. 30 πόντους. Αν τη βάλω στους 70 πόντους δεν μπορεί να το βρει. Στους 70 πόντους τι μπορεί να βρει Πολατίδη? Στους 70 πόντους μπορεί να βρει αυτό εδώ πέρα. Θα με πεις αυτό είναι από το κανόνι που έριχνε. Θα το βρει αυτό. Αυτό θα το βρει στους 70 πόντους. Στους 30 πόντους θα βρει αυτό. Τι δεν μπορείτε να καταλάβετε? Στο 1 μέτρο θα βρει την κάσα. Τα μηχανήματα έτσι. Οπότε εσύ με το εγκρεμές εδώ, κάτσε να μην πέσει σε κανένα, αυτό είναι βαρύ. Αυτό εδώ πέρα που το βάζουμε, μου λέει Πολατίδη θα σκάψω γιατί το μηχάνημά σου δεν είναι καλό γιατί βαράει τις 10 λίρες στους 40 πόντους. Βρε ηλίθιε, βρε χαζέ, άκουσέ το να μην σκάβεις τζάπα. Άμα σκάψεις εδώ θα πας στο τέλος της γης. Τα εγκρεμές και τα ραβδοσκοπικά έχουν έδειξη. Απόδειξη δεν έχουν. Είναι όργανα που θα μας πάνε κοντά στο σημείο. Το καταλαβαίνετε? Πάμε ξανά να το πω. Γιατί άμα σκάψεις, αν δεν χτυπήσει εδώ το μηχάνημα, δηλαδή αυτό το μηχάνημα, αν δεν χτυπήσει εδώ, μη σκάψεις εσύ. Γιατί θα σκάψεις και δεν θα βρεις τίποτα. Είσαι σίγουρος Πολατίδη? 99%. Το καταλαβαίνετε? Θα σας το ξαναπώ. Εδώ θα βάλεις το μηχάνημα 1 μέτρο, 1 κάσα. Το Simplex θα το βαρέσει. Και έτσι κάνει τη δοκιμή σου. Το εγκρεμές είναι στο μυαλό. Ανοίγει το τρίτο μάτι. Θα έρθω μια άλλη φορά θα μιλήσω για αυτά, όταν είναι η κατάλληλη στιγμή και πρέπει να πάμε σε αυτό το επίπεδο να μάθετε για το κομμάτι της ραβδοσκοπίας, εγκρεμοσκοπίας, εγκρεμές και άλλες επιφάνειες. Εμείς δεν μπορούμε να σας πούμε θα πάρετε ένα κλαδί από ένα δέντρο. Θα πάρεις ένα μπουκάλι, θα το βάλεις στο χέρι σου και θα πάει να βρεις λίρες. Δεν μπορώ εγώ να κάνω τέτοια πράγματα διότι είμαι σοβαρός πάρα πολύ στη δουλειά μου. Θα δείτε τις επόμενες μέρες κάποια βίντεο τι δουλειά κάνω, με τι τεχνολογίες ασχολούμαι και θα τρομάξετε. Εγώ ρίχνω το επίπεδό μου για να σας προλάβω. Να μην δώσετε λεφτά, να αγοράσετε μέσα από το διαδίκτυο, είτε από την Αμερική, είτε από την Κίνα, είτε από τη Γερμανία, είτε που στις μάνας τους έχουν στηθεί αυτοί οι απατεώνες, να πάρετε μηχανήματα, να βρείτε λίρες σε απόσταση. Να μην δώσετε ούτε μία δραχμή. Τι δεν καταλαβαίνετε? Πάρτε καλύτερα αυτό το στυλό και ψάξτε με το στυλό. Γιατί δεν καταλαβαίνετε. Ούτε και οι δορυφόροι θα σας βρουν λίρες, ούτε και τα medium θα σας βρουν λίρες, ούτε οι καφετζούδες. Τώρα θα τα βάλεις και με τις καφετζούδες Πολατίδη και με τα medium. Θα μείνουμε και εμείς τι δουλειά θα κάνουμε? Κάντε μια άλλη δουλειά ρε. Κάντε μια δουλειά να έχει υδρότα. Και εσείς φίλοι μου που με ρωτάτε αν δεν έχω μαλλιά και φοράω καπέλο, και καπέλο έχω και μαλλιά έχω, ξεβράκω το κόλλο δεν έχω. Καταλάβατε? Τσαγανό έχω. Εσείς πρέπει να ακούτε όταν σας μιλάει ο Πολατίδης, να ανοίξετε τα αυτιά σας εκεί που έχετε 2 να τα κάνετε 12. Εσείς όμως που δεν είστε στο χόμπι αυτό, ό,τι και να σας πω, εσείς έρχεται να δείτε θέατρο και δεν είστε και καλοί θεατές. Δεν μπορείτε να καταλάβετε τι έργο παίζουμε σήμερα και κρίνετε μέσα από αυτές τις κουβέντες. Δηλαδή, δεν βουτάτε τη γλώσσα μέσα στο μυαλό σας να πείτε μια καλή λέξη. Τη βουτάτε μέσα στην τουαλέτα, σκατά. Έχει τουαλέτα, σκατά λέτε. Τι δεν καταλαβαίνετε? Εμείς είμαστε και μάγκες και αλάνια και άνθρωποι μέσα στη ζωή. Οι χρυσοθύρες είναι οι πιο πονεμένοι, είναι τα καλύτερα παιδιά. Και αυτοί που βρίσκουν σημάδια δεν είναι όλοι σκουπίδια. Αυτοί που λύνουν σημάδια, μερικοί άνθρωποι από αυτούς έχουν για μένα μεγάλη αξία. Γιατί και αυτοί καταλαβαίνουν τι θέλω να πω. Δεν είναι όλα λαμόγια. Όταν λέμε ένα σημάδι, αυτοί τι κάνουν? Σπάνουν πλάκα τώρα.
με τους νέους χρυσοδύρες που θέλουν να βρουν σημάδια. Τα παλιά ψαχτήρια που ξέρουν τα σημάδια παίζουν μαζί σας. Και μην τα βάλετε κόντρα με τα παλιά ψαχτήρια γιατί είναι πολύ μπροστά. Ξέρουν και από σημάδια, έχουν χάσει χρήματα, έχουν προχωρήσει, έχουν κάνει χιλιόμετρα, έχουν κάνει διατριβή πάνω στα βουνά ψάχνοντας τα σημάδια. Γιατί εγώ τους σέβομαι και τους εκτιμάω. Και μιλάω. Κάτι και γαμίσου και εσύ να με φτιάξει το αυτό εδώ πέρα. Τέλος πάντων. Κάτσε λίγο. Θα πάρουμε ένα καλύτερο πίνακα. Πάμε να δούμε όμως εδώ. Εδώ τι θέλω να πω. Εσείς εκεί όλοι οι παλιοί χρυσοδύρες ξέρουν. Δεν θα σας πει κανένας, δεν θέλω να σας εκμεταλλευτεί, να σας πει αγοράστε αυτό το χάρτη, παίρνουν τώρα κάτι χάρτες. Αυτή η κοπανία που στήθηκε και πουλάει αυτούς τους χάρτες. Μέσα σε ηλεκτρονική μορφή. Σας παίρνουν 300 ευρώ, 200 ευρώ. Κανένας δεν θα σας δώσει ένα σημάδι που έχει λίρες ή ένα μέρος για 200 ευρώ, 300. Είναι μία αξίας μίας λίρας. Το καταλάβατε φίλοι μου. Μην τυχόν δώσετε ούτε μία λίρα. Ούτε ένα ευρώ. Το καταλάβαμε. Πάμε να καταλάβουμε κάτι ακόμα. Εδώ πέρα τα σημάδια που σκάβουν τώρα ντεμέ και βρίσκουν λίρες. Τα πιο πολλά βίντεο είναι στημένα. Αυτοί όλοι, εγώ όταν κάνω ένα βίντεο τους λέω έβαλα ένα κέρμα. Και αυτό δεν το καταλαβαίνουν, γι' αυτό σας λέω δεν είναι. Δεν λέω το βρήκα εκεί τη στιγμή. Καταλάβατε πόσο μπροστά είμαι όταν κάνω ένα βίντεο. Παρακολουθήστε λίγο τα βίντεο μου τα παλιά. Βρήκα αυτό το κέρμα μου, στο έβαλα εγώ. Βρήκα αυτή τη σφαίρα, την έβαλα εγώ. Μπορεί όμως να βρεις και μία σφαίρα και 5 σφαίρες και 10. Εγώ δεν βρίσκω μία σφαίρα και 5 σφαίρες. Δεν βρίσκω μία λίρα. Ή θα βρω ή δεν θα βρω. Η μία λίρα είναι χαμένη. Ή μία σφαίρα είναι χαμένη από τον κυνηγό. Είναι χαμένη από ένα που πολέμησε. Εγώ βρίσκω τους κρύπτες. Το καταλάβατε ποια διαφορά έχω εγώ. Εγώ βρίσκω τις αποθήκες τους. Εγώ βρίσκω τον εξοπλισμό τους. Γιατί πάω βάσει ιστορίας, πάω βάσει μυαλού. Πού κατοικούσαν αυτοί. Έτσι στο πουθενά. Τα κατοικούσαν σε ένα μέρος να έχουν νερό. Κυριότερο πράγμα ήταν το νερό. Την πείνα την αντέχανε. Τη δίψα δεν την αντέχανε. Για πάνε εσύ σε ένα μέρος και κάτσε χωρίς νερό. Χωρίς φαγητό μπορείς να κάτσεις και 10 ώρες και 8 ώρες. Χωρίς νερό δεν μπορείς να κάτσεις 3 ώρες. Τα λυσιά αξίζει. Τι δεν καταλαβαίνετε από αυτά που λέω. Μετά, αυτή δεν ήταν μια μέρα στο βουνό, θα ήταν συνέχεια. Θέλουν να πλένουν τα ρούχα τους, να κάνουν ένα μπάνιο. Για μην είναι 5 μέρες άπλυτος, 3 μέρες άπλυτος. Για να μην έχεις να κάνεις φαγητό, κάτι θα μαγειρεύανε. Το νερό είναι απαραίτητο για να ζήσει. Η ζωή ξεκινάει από το νερό. Και ο άνθρωπος χωρίς το νερό δεν μπορεί να ζήσει. Το καταλάβαμε. Μέσα από το νερό θα βρει και την τροφή του. Έτσι αυτό το βίντεο για να το μαθαίνετε εσείς φίλοι μου χρυσοδύρες και εσείς όλοι που έχετε σημάδια, μην πάτε και ψάχνετε κάποιος να σας δώσει μια λύση. Αυτός που θα έρθει να σας δώσει τη λύση, για σας είναι αυτό το βίντεο. Όλη η φασαρία γίνεται για σας, γιατί υπάρχει μια αδικία, υπάρχει μια μιζέρια, σας φάγανε, σας παίρνουν τα σημάδια, αυτό το σημάδι, εκείνο το σημάδι, αυτό το σημάδι. Αυτά τα 3 σημάδια, αφού τα έδειξε σε μένα, εγώ θα πάρω τον κουμπάρο μου και θα έρθω. Εσύ Μανώλη που με έδειξες 2 σημάδια, θα πάρω τον Νίκο να έρθω να τα λύσω. Γιατί εγώ αυτό το μυστικό θα το πω στον Νίκο. Ο Νίκος θα το πει στον Κώστα και αυτοί θα τα μάθουν αυτά τα σημάδια 30 διαφορετικοί άνθρωποι. Το καταλάβατε ρε φίλοι μου. Και λέει ένας πώς, εγώ το ήξερα αυτό το σημάδι. Πώς πήγε στην άλλη παρέα. Έτσι αυτό πάει. Κατάλαβες. Αυτός ο μήλος έτσι γυρνάει. Γυρνάει και γίνεται μια τροφή. Οπότε αυτοί όλοι οι χρυσοδύρες θέλουν να βρουν το χρυσό. Από τον πρώτο άνθρωπο που ξεκινάει από αυτόν, από το Α, πάει στο Β, ο Β το πάει στο Γ και μετά από το ξέρουν 3 και βάλουν από 10 κατευθείαν 30. Είναι σαν τον κορονοϊό. Πολλαπλασιάζεται. Το καταλάβατε. Έτσι ακριβώς είναι και αυτά τα σημάδια. Οπότε όποτε έχετε ένα σημάδι εσείς, σας προτείνω να πάρετε ένα σύμπλεξ με 330 ευρώ, να ψάξετε μόνοι σας το σημάδι, να μου πεις Πολατίδη πάλι διαφήμιση κάνεις στο μηχάνημά σου. Όχι, τους λέω μια αλήθεια. Να αγοράσουν μηχάνημα. Ούτε να νοικιάσετε μηχάνημα. Για να νοικιάσεις ένα μηχάνημα θέλει 200 ευρώ, 100 ευρώ, 300. Θα στο στείλω εγώ με την κούρη, να με το στείλεις πίσω. Μέχρι να το μάθεις, ένα μηχάνημα για να το μάθεις θέλεις 10 μέρες. Τι δεν καταλαβαίνετε ρε παιδιά, τι δεν καταλαβαίνετε και με κουράζετε. Αυτό το μηχάνημα να μην το νοικιάσετε, να το αγοράσετε. Τώρα είναι ευκαιρία. Φέραμε μηχανήματα πολυτελείας που ξεδάβουν θησαυρούς.
Το Simplex είναι πρώτο στον κόσμο και στις πωλήσεις και στα ευρήματα έχει ανακαλύψει τα πάντα. Ένα καλό μηχάνημα ως 1,5 μέτρο. Με ψηφιακή οθόνη, με δόνηση, αδιάβροχος 3 μέτρα. Οδηγίες χρήσης στα ελληνικά, άδεια κατοχής από εμάς. Το Υπουργείο Πολιτισμού θα σας βοηθήσει να είστε κάτοχοι για έναν αναγνευτή μετάλλων. Να μην φοβάστε, να πάτε εκεί που νομίζετε ότι έχει λίρες σε αυτό το παράθυρο, σε εκείνο το ντουβάρι, στις σκάλες σας από κάτω, σε αυτό το σημάδι που βρήκες. Υπάρχουν και σημάδια με μέταλλα. Θα μιλήσω άλλη μέρα. Εγώ όμως πάω στην πρώτη ουσία. Ας τα μηχανήματα Πολατίδη. Μην πηγαίνετε ανθρώπους να δείξετε αυτά που βρήκατε. Μην φωνάζετε κάποιον και θα πείτε έχω μια γυναίκα στο κρεβάτι, όμως πώς να το κάνω καλύτερα να το καταλάβετε. Άστο, θα πήγαινε πρόστιχα. Μην το κάνετε αυτό. Δηλαδή είναι σαν να έχετε μια γυναίκα στο κρεβάτι και να φωνάξετε τον άλλον να σας δείξει πώς λειτουργεί. Τέλος πάντων, εσύ θα γίνεις θεατής και ο άλλος θα γίνει... Το έκανα καλό, κάπως το έκανα. Πάμε όμως λίγο στην ουσία πάλι για να μην μπερδεύεστε. Εσείς όλοι εκεί πέρα έξω, φίλοι μου Χρυσοδύρες, όποια απόφαση και να πάρετε, χαλάλη σας και ό,τι θέλετε κάντε. Εγώ σαν Πολατίδη σας λέω, μην χαλνάτε σημάδια, μην δείχνετε τα σημάδια σε άλλες παρέες, σε φίλους, γιατί θα τα δείξετε σε 2 άτομα, οι 2 θα γίνουν 20. Πώς γίνεται αυτό σε 2 χρόνια? Εσύ για τον ΑΒ λόγο θα πας να σπουδάσεις, θα αγαπήσεις, δεν θα μπορείς τώρα να πας. Αυτός επειδή μπήκε στο μυαλό του ότι εκεί πέρα κρύβεται ένας θησαυρός, θα βρει άλλους που ασχολούνται με τον ίδιο θησαυρό και έτσι το κουβάρι μεγαλώνει. Και πάντα θα μεγαλώνουν και η δικιά σου ιστορία που μπορεί να έχει λίρες, γιατί αυτό που σε έδωσε να το βρεις, το σημάδι, γιατί εσύ το βρήκες, είναι δικό σου. Μην το χαρίσεις σε κάποιον, πάρε ένα μηχάνημα με 330 ευρώ. Τώρα η ευκαιρία είναι, ο Πολατίδης έφερε μηχανήματα πολυτελείας, με φοβερή τεχνολογία, τεχνοδοσία και κοινοτομία. Το μόνο που έχεις να κάνεις έρευνα και να σκάψεις. Από μένα σαν Πολατίδης θα έρθουν με περισσότερα βίντεο, θα προσπαθήσω να μην βγάζω ένταση, γιατί βγάζω ένταση όταν υπάρχει αδικία και τώρα υπήρχε πολλή αδικία. Αυτό το διάστημα έγινε μεγάλο φαγοπότη, φάγαν αρκετά σημάδια από αρκετά παιδιά και ήρθαν παραπονεμένοι και αγοράσαν ένα μηχάνημα. Βρήκα την αφορμή, έκανα αυτό το βίντεο. Φίλοι μου, θα έρθω με ένα καλύτερο βίντεο. Πάνω απ' όλα υγεία, αγάπη και πάνω απ' όλα καλές έρευνες. Γεια σας.